Καλό μεσημέρι. Αχ, τι λέτε, γυρίσαμε? Έτσι φαίνεται. Εδώ είμαστε. Έρθαν η ώρα μας. Θανάσης Λαζαρίδης και η κυρία Ξερικού στον ήχο, κυρία Πατσελή στην επικοινωνία. Ξαναγυρίσαμε, μωρέ. Εδώ είμαστε και θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είμαστε για καιρό. Εδώ είμαστε λοιπόν και βεβαίως θα ξεκινήσουμε το καινούριο αυτό σετ της εκπομπής με κάτι της διαφορετικό. Κάτι της που είναι επαιτειακό αλλά και αφορά, όσο και αν φαίνεται περίεργο, το σήμερα και το αύριο. Μοιάζει να είναι έτσι. Λοιπόν, σήμερα θα αφιερώσουμε την εκπομπή μας σε μια εκδήλωση που γίνεται όχι κοντά, γίνεται εκεί στο Κρίκελο. Μιλάμε, παιδιά, τουλάχιστον 15 βαθμούς κάτω, για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε, σε θερμοκρασία εννοώ. Μιλώ μέσα από την κεκαυμένη Αθήνα, η οποία βεβαίως φαίνεται ότι σήμερα θα έχει και βροχούλες, αλλά μιλάμε για μια εκδήλωση η οποία αναφέρεται στα 80 χρόνια από την δολοφονία του Άρη Βελουχιώτη. Θα μου πείτε, μα δεν είναι δολοφονία? Κατά τη γνώμη μου είναι δολοφονία, αλλά αυτό είναι κάτι που θα το συζητήσουμε με μια κυρία που έχω την τιμή και τη χαρά να έχω μαζί μου, η κυρία Δάφνη Παπαδάκη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλησπέρα στους ακροατές και στις ακροάτριες. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι εδώ σε ένα χώρο που να παρακολουθώ πολλά χρόνια εξ αποστάσεως. Ναι, μιλάμε για εξαιρετική κατάσκοπο του σταθμού μας και της εκπομπής και είμαστε τουλάχιστον διαπρίσει τιμώντες αυτής της ιστορίας. Λοιπόν, τι είναι αυτό για το οποίο μιλάμε? Να πάμε να δώσουμε τα στοιχεία της Δάφνης για να καταλάβετε που πάει το πράγμα. Η Δάφνη Παπαδάκη λοιπόν είναι εγγονή του Μπάμπη, του Κλάρα, του αδερφού του Θανάση του Κλάρα, δηλαδή του Άρη του Βελουχιώτη. 80 χρόνια πέρασαν από τότε και είναι εκπληκτικό το γεγονός ότι, παραδείγματος χάρη, ακόμα και σήμερα όχι απλώς ακούγεται, όχι απλώς συζητιέται, αλλά είναι και λόγος ανάτασης σε δύσκολες και σε εξαιρετικά εποχές. Πάμε να ξεκινήσουμε με μουσική για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Βαριά στενάζουν τα βουνά κι ο ήλιος σκοτεινιάζει το δόλιο το μικρό χωριό και πάλι ανταριάζει λαμποκοπού χρυσά σπαθιά, πέφτουν τουφέκια χανάρια, ο Άρης κάνει πόλεμο, μαντάρτες παλικάρια, έλα βρεά πιστεύει τα λέ, φασίστα Μουσολίνη, να μετρηθούμε οι δυο μαζί, να ειδείς το τι θα γίνει. Παιδιά να σφάξεις, ούτε κορίτσια ντροπαλά, ούτε χωριά να κάψεις,
πάβες για να τυραννάς στη μέση στο παζάρι. Έχεις μπροστά σου σήμερα τον καπετάνιο Άρη, που γρήγορος σαν τον αετό, σαν το Γοργότα γέρι, φασίστες ξεκάνε πολλούς με δικό μαχαίρι. Εδώ είμαστε λοιπόν, Πάνος Τζαβέλος, όπως ακούσατε, ένα τραγούδι για τον Άρη. Το πολύ πολύ γνωστό κομμάτι που από εκείνη την εποχή μέχρι σήμερα διασώζεται με τον πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Να πούμε λοιπόν, ξεκινώντας την εκπομπή μας, και επειδή αυτό έχει να κάνει με την συνέχεια του πράγματος, αλλά έχει να κάνει και με τον παππού της Δάφνης μας, ότι υπάρχει δυνατότητα για σας, για δύο φίλους ή φίλες, την τριλογία των βιβλίων του Μπάμπη του Κλάρα από τις εκδόσεις Καψιμή. Πράγμα που σημαίνει ότι είτε μέσα από το Viber 6985-870-059, ξαναλέω 6985-870-059, είτε τηλεφωνικά 210-32-17-777. Η Μαρία Ανθηνική για να πάρει τα στοιχεία σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε για το λόγο, μάλλον την αφορμή για την οποία η γλυκητάτη μας η Δάφνη είναι εδώ να μας πει πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία. Μιλάμε για ένα διήμερο το επόμενο Σαββατοκύριακο στο Κρίκελο και όχι μόνο. Δικό σας. Ναι, εμείς ως οικογένεια έχουμε αποφασίσει να κάνουμε και εμείς κάποιες εκδηλώσεις με αφορμή την επέτειο των 80 χρόνων από το θάνατο του Άρη. Τι διοργανώνουμε εμείς. Είναι 28 και 29 Ιουνίου στο Κρίκελο της Ευρυτανίας. Έχουμε οργανώσει μια πεζοπορία το Σάββατο το πρωί. Θα κάνουμε σε ένα πολύ ομαλό δρόμο, χωματόδρομο μέσα στο Ελατόδασος, μια υπέροχη διαδρομή. Το Σάββατο το απόγευμα θα παρουσιαστεί η θεατρική παράσταση «Τα μαγικά βουνά» στην πλατεία του Κρικέλου από την ομάδα του Δημήτρη Αγαρτζίδη και της Δέσποινας Αναστασόγλου, μαζί με άλλους 3 ηθοποιούς, τη Μαρκέλα Γιαννάτου, τη Βίκη Κατσίκα και τον Άρη Λάσκο. Αυτά θα είναι του Σαββάτου. Πώς είπαμε ότι λέγεται το σχήμα? Ελέφας Τηλίενσης. Είναι οι δύο άνθρωποι που έχουν βασιστεί σε κείμενα του Κοτζιούλα και έχουν φτιάξει τη θεατρική παράσταση αυτή. Είναι ο Δημήτρης Αγαρτζίδης και η Δέσποινα Αναστασόγλου. Μοιάζει λίγο με τα θεατρικά που παίχτηκαν στις αντάρτικες ομάδες από τα βιβλία του Κοτζιούλα. Ουσιαστικά έχουν βασιστεί σε κείμενα του Κοτζιούλα και έχουν φτιάξει μια καταπληκτική θεατρική παράσταση, η οποία αναδεικνύει 2 κυρίως θέματα. Το ένα είναι το θέατρο στο βουνό και τι σήμαινε για την ελεύθερη Ελλάδα να υπάρχει θέατρο και πολιτισμός στο βουνό και στα χωριά, αλλά ταυτόχρονα και μέσα από προσωπικές ιστορίες τι σήμαινε αυτό να γίνεται σε συνθήκες πολέμου και μιας απελευθερωτικής διαδικασίας. Να πω ότι εγώ αυτή την παράσταση την έμαθα μέσα από το Κόκκινο, από την εκπομπή της... Να, παιδιά, της έχω δώσει 5, μην νομίζετε, δεν υπάρχει. Όχι. Τους είχε καλεσμένους εδώ η Μαρία Θανασούλια στην εκπομπή της με την Ναταλή Χατζιαντονίου. Άκουσα να συζητάνε για αυτή την παράσταση, πήγα και τους είδα, τους μίλησα και έτσι έγινε η επαφή μέσω του ραδιοφώνου. Αυτά για το Σάββατο. Την Κυριακή μαζί με τους κρικελιώτες θα κατέβουμε και θα επισκεφτούμε το καλύβι του δάσκαλου που έχουν εκεί αναστηλώσει μόνοι τους
με δικά τους μέσα. Είναι ένα καλύβι στο οποίο έμεινε κάποιες μέρες ο Άρης με τη μικρή του ομάδα πριν μπει στη Δομνίστα και ανακοινώσει ουσιαστικά την έναρξη του Αντάρτικου. Το καλύβι του δασκάλου του Βασίλη Παπα-Νικολάου είναι ένα υπέροχο σημείο μέσα στο δάσος. Εκεί θα ακούσουμε κάποιους από τους κρικελιώτες να μας λένε την ιστορία τους και θα έχουμε έτσι μια λίγο πιο χαλαρή συνάντηση. Να πω εδώ ότι θα φέρουμε και εμείς το μοναδικό πράγμα που έχουμε από τον Άρη, γιατί μας ρωτάνε συχνά αν έχουμε πράγματά του ή ειδικά του αντικείμενα προσωπικά. Δεν έχουμε. Και το μόνο που έχουμε και ανακαλύφθηκε και τυχαία σε κάποια υπόγεια της οικογένειάς μου είναι τα τετράδια του Άρη από τη γεωπονική σχολή όταν ήταν σπουδαστής. Ως το μοναδικό αντικείμενο που έχουμε μέχρι σήμερα στην κατοχή μας, θα το φέρουμε να το δείξουμε στους φίλους και συντρόφους που θα έρθουν μέχρι το Κρίκελο. Αυτές θα είναι οι εκδηλώσεις. Ναι, υπάρχει και η έκθεση. Βεβαίως, συγγνώμη. Έχετε δίκιο. Φυσικά υπάρχει, θα έχουμε και έκθεση εικονογραφημένης ιστορίας του Γιώργου Φαραζή, ένας πολύ εξαιρετικός κομίστας. Ένας πολύ ταλαντούχος κομίστας. Ουσιαστικά έχει βασιστεί και αυτό σε γραπτά του δικού του παππού που ήταν στην Πελοπόννησο αντάρτης και έχει φτιάξει πολύ όμορφα σκίτσα και είναι μεγάλη μας χαρά που θα είναι μαζί μας. Συγγνώμη, ξεχάστηκα, ήταν μεγάλο λάθος αυτό. Ναι, θα έχουμε λοιπόν έκθεση και μέρους της εικονογραφημένης του ιστορίας, κάτι που περιμένω και εγώ με πολύ μεγάλη λαχτάρα να δω. Έχω δει ένα δείγμα της. Όλα αυτά στο χωριό, στο Κρίκελο, με τη βοήθεια φυσικά των χωριανών εκεί πέρα. Και αυτό που θα ήθελα εγώ να πω έτσι σαν κατακλείδα είναι ότι επιλέγουμε αυτή την περιοχή γιατί είναι η περιοχή που έδρασε και αναπτύχθηκε το όραμα του Άρη. Θέλουμε να δώσουμε ένα πιο ελπιδοφόρο τόνο και γι' αυτό δεν πάμε στη Μεσούντα. Παλιά πηγαίναμε και εκεί. Ουσιαστικά θέλουμε να στήσουμε μια γιορτή στην φύση και με εργαλεία τον πολιτισμό για να συζητήσουμε για τον Άρη και τον Μπάμπη, το όραμά τους και φυσικά αναπόφευκτα τι σημαίνει για το σήμερα. Μάλιστα. 80 χρόνια λοιπόν από το τέλος, από τη δολοφονία, εγώ λέω, του Άρη του Βελουχιώτη, και βεβαίως με αφορμή αυτό η Δάφνη και η υπόλοιπη οικογένεια στείνουν αυτή την ιστορία. Η Δάφνη, όπως είπαμε και πριν, είναι η εγγονή του Μπάμπη του Κλάρα, του αδερφού του Θανάση, και βεβαίως είπαμε ότι για σας υπάρχουν δύο αντίτυπα της τριλογίας των βιβλίων του Μπάμπη του Κλάρα, τα οποία βιβλία θα υπάρχουν και στο Κρίκελο, ναι, στο διήμερο, έτσι, για να το πούμε γι' αυτό, που για οποιοσδήποτε μπορεί να τα προμηθευτεί, είτε κατά μόνας είτε σαν τριλογία από τις εκδόσεις Καψιμή, δεν είναι έτσι? Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, και η εκδήλωση αυτή λοιπόν ξεκινά, όπως σας είπε πολύ σωστά η Δάφνη, μέσα από μια άλλη διαφορετική αντίληψη από την απλά αναμνησιακή αντίληψη. Κοιτάει μάλλον προς το μέλλον κατά τη γνώμη μου και επιμένω σε αυτό, και βεβαίως όπως καταλαβαίνετε για αυτό το πράγμα υπάρχουν και για εσάς, είπαμε, δύο αντίτυπα. Στα 985-870-059 είτε 210-32-17-7-7-7. Η Μαριάνθη είναι εκεί, την έχετε ήδη βάλει στη διαδικασία του να απαντά και πολύ καλά κάνετε, και βέβαια μάλιστα. Λοιπόν, τα μηνυματάκια όπως καταλαβαίνετε, αγαπητή Δάφνη. Λοιπόν, η Ελένη μας λέει, είμαι και εγώ, παιδιά, δεν υπάρχει λόγος να παίρνετε τηλέφωνο,
Δεν υπάρχει τρόπος επικοινωνίας, εννοώ με το Viber. Μας λέει λοιπόν η Ελένη Αλεξοπούλου, μας λέει: είμαι και εγώ εγγονή του καπετάν Παππού από τα Καστέλια της Φωκίδας, προσωπικός φίλος του Άρη. Εκτελέστηκε έξω από τη Λάρισα το 49. Μα έχει τελειώσει αντί στο 49. Πώς εκτελέστηκε το 49? Θα έλεγε ένας άνθρωπος που δεν ζει στην Ελλάδα, που έρχεται από την άλλη άκρη της γης, και θα έλεγε ότι 44-45 η αντίσταση τελείωσε. Για όλο τον άλλο κόσμο, εκτός από τούτη εδώ τη χώρα. Χαίρομαι πολύ για αυτές τις πρωτοβουλίες. Μακάρι να γίνονται σε πολλά χωριά, μας λέει η Ελένη μας που συμμετέχει και αυτή. Μάλιστα, λοιπόν, να περάσουμε στο επόμενο κομμάτι, Σοφία μας. Κρατούσα πάντα μια σελίδα μου καινή για το χατήρι σου. Κι όσο θα τη γεμίζω, δώσε μου το ποτήρι σου. Καπετάνιε, θα το φουλάρω στα χίλια. Κρασί να πιούμε από του χρόνου τα παλιά τα σταφύλια. Σκοπούς μη βάλεις. Βγάλε το σκούφο και τιμά σου. Θα μιλήσουμε για εκείνους που πουλήσαν τον Ελλά σου. Και πίτα, ξεπουλήσανε και τούτο το χώμα. Κι όμως τα σόγια τους μας κυβερνάνε ακόμα. Λέω πως τα ακούς, μα μην τάραζες, έχει κι άλλα. Εξάλλου εδώ πάντοτε ξένοι κρατάγαν την κουτάλα. Κι εμείς πίσω στο σκυλί που ζητιανεύει όπως τα ξέρεις. Καλά που φύγες νωρίς, να μην τα δεις να υποφέρεις. Τι είπες στο κόμμα σου, αυτό έχει μάθει να χάνει και να προδίδει. Ρώτησε και το πλουμπίδι. Μα τι σου λέω που τα γνωρίζεις από πρώτο χέρι. Κι άλλος κανείς από σένα καλύτερα δεν τα ξέρει. Όσο για το όνειρο, το πνίξει η μάνα του στην κούνια. Και παίζουν δίχως αντίπαλο οι άλλοι με τα σπιρούνια. Γι' αυτό σου λέω, ανέβα στα λόγο και έλα σαν πρώτα. Μήπως και πάψε του τη χώρα να είναι κότα. Κάπου στη Ρούμελη λένε πως είσαι ακόμα. Με το Κοστούλα, το Μπελί και το Τζαβέλα. Τα ακούς ακόμα, συζητάει το κόμμα. Γι' αυτό σου λέω ανέβα στα λόγο και έλα. Κάπου στη Ρούμελη λένε πως είσαι ακόμα. Με το Κοστούλα, το Μπελί και το Τζαβέλα. Τα ακούς ακόμα, συζητάει το κόμμα. Γι' αυτό σου λέω ανέβα στα λόγο και έλα. Έχουν περάσει και τόσα, μα πιο μολύβι να στα γράψει, να στα πει πια γλώσσα. Κάτσε λοιπόν, άκουσε, πες τα κι εσύ στο Τζαβέλα. Κι ύστερα ανέβα στα λόγο, πάρ' τον μαζί και έλα. Ξενοκρατία που λες, τη χώρα του τι άλλωσε. Και από όταν έφυγες η δεξιά ξεσάλωσε. Όπως φαντάζεσαι, πισόπλατα όχι στα ίσια. Βαφτίσανε παρθενώνες στα ξερονίσια. Νέοι κουφάλες, και αριστερά κολλημένοι. Η ηγεσία βλακώδης κι αλλοπαρμένη, χαμένη. Και αντάρτες σου πουλημένοι, πολύ φτηνά πουλημένοι. Μα τι τα θες, τι τα γυρεύεις, πικρή γεύση μας μένει. Σήμερα πάλι είναι πιο μαύρο το χάλι, ίδιο το χρώμα. Ακόμα κουμά το κάνουν οι μεγάλοι, ναι οι μεγάλοι. Δεν τέλειωσαν οι άξονες, αλλάξαν βάρκια και ήρθανε οι Αγγλοσάξονες. Υπάρχουν όμως και κάποιοι που τους χαλάν τη συνταγή. Στο κόκκινο. Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, συνεχίζεται έως και 31 Ιουλίου 2025 η καμπάνια για την απόκτηση μετοχών του ραδιοφωνικού σταθμού 105 και 5 στο κόκκινο. Η κάθε μετοχή κοστίζει 10 ευρώ. Τα κεφάλαια που θα αντιληφθούν προορίζονται για την αποπληρωμή των δεδουλευμένων οφειλών προς τους εργαζόμενους, για την αναβάθμιση του ραδιοφωνικού προγράμματος, για την εξυγίανση και τη διασφάλιση της βιωσιμότητάς του. Για πληροφορίες μπορείτε να στείλετε email στη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου amk@stokokino.gr ή να καλέσετε στο τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού μας 210 32 17 777. Το κόκκινο είναι η φωνή όλων των δημοκρατικών πολιτών. Γίνε και εσύ μέτοχος του ραδιοφώνου σου. «105 και 5» στο κόκκινο.
Μικρή ανακεφαλαίωση λοιπόν. Είμαστε εδώ, μιλάμε για τα 80 χρόνια από το τέλος, τη δολοφονία του Άρη του Βελουχιώτη. Μαζί μας έχω τη χαρά και την τιμή να βρίσκεται η Δάφνη Παπαδάκη, η εγγονή του Μπάμπη του Κλάρα, του αδερφού του Θανάση. Και η αφορμή, όπως είπαμε, είναι το διήμερο του επόμενο Σαββατοκύριακο που γίνεται στο Κρίκελο για τα 80 χρόνια, με διάφορες εκδηλώσεις που ίσως ακούσιαστε. Ένας φίλος, ο φίλος μας ο Θήμιος, λέει πώς θα φτάσουμε στο Κρίκελο. Έχει οργανωθεί εκδρομή με πούλων. Με αφορμή λοιπόν αυτό, η Δάφνη θα μας πει, η οποία, παιδιά, να σας πω κάτι, να σας εκμυστηρευτώ κάτι, δεν το λέει η Δάφνη, όλο το έχει στήσει μόνη της. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει, όπως καταλαβαίνετε, και εκείνα τα καινούρια, τα μαύρα που χωράνε μέσα 6, το ταξί, τα ξέρετε, αυτά τα καινούρια. Αλλά δεν γίνεται, παιδιά. Όλα δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Λοιπόν. Εντάξει, ναι. Όλες τις πληροφορίες που είπαμε μέχρι στιγμής για την εκδήλωση υπάρχουν και στο ίντερνετ, σε ένα site που έχω φτιάξει και λέγεται klarasfamily.wordpress.com. Εκεί μπορείτε να βρείτε το mail familyklaras@gmail.com και να στείλετε ένα μήνυμα, να πείτε ότι θέλετε να συμμετέχετε. Εγώ κάνω μια προσπάθεια να βρω θέσεις σε αυτοκίνητα, όσων είναι να έρθουν και έχουν δηλώσει διαθεσιμότητα, να κάνω μια τέτοια συνεννόηση με άλλους ανθρώπους που αναζητούν θέσεις σε αυτοκίνητο. Εντάξει, πούλμαν δεν βάλαμε φέτος. Την προηγούμενη φορά είχε μπει. Όχι. Εννοεί ότι του χρόνου, και το πάει, καταλάβατε το πάει, του χρόνου που θα είναι πολύ πιο διαδεδομένη ιστορία, γιατί μην νομίζετε, στην πραγματικότητα δεν του έχει δώσει και τη δημοσιότητα που άξιζε αυτή η ιστορία, σε ψέγω να έχεις υπόψη σου. Ό,τι μπορώ έκανα. Ό,τι μπορώ έκανα. Ναι, το ξέρω, αγάπη μου. Λοιπόν, κάτι που συμβαίνει παράλληλα μας φέρνει τώρα η Μαριάνθη. Μια εκδήλωση που γίνεται αύριο στο Αίγυο. Παρουσίαση του βιβλίου του Δαμασκηνού «Πιστός στο Μαύρο Σκούφο» από τις εκδόσεις Παρασκήνιο για το γραμματικό του Άρη, τον Ρούπα. Μάλιστα. Όσοι και όσες εκεί τριγύρω, ψάξτε το. Αξίζει τον κόπο και αυτό μέσα στην γενικότερη ιστορία του μύθου του Άρη του Βελουχιώτη. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι ακριβώς σημαίνει για τη Δάφνη όλη αυτή η ιστορία. Γεννήθηκες μέσα σε αυτή την οικογένεια. Πες μου τις πιθανές, τα πιθανά πρώτα στοιχεία. Βεβαίως, όπως είπες προηγουμένως, τον παππού τον γνώρισες ελάχιστα. Λίγο, ναι. 3 χρονών ήμουν όταν πέθανε. Μάλιστα. Άρα από τη μαμά έχεις ότι έχει τα περισσότερα στοιχεία, δεν είναι έτσι? Τη μαμά, τις αδερφές της, τις συζητήσεις μεταξύ τους, αλλά και η γιαγιά, η γυναίκα του Μπάμπη, έζησε περισσότερα χρόνια. Την είχαμε κοντά μας. Εντάξει, ναι, γινόντουσαν συζητήσεις για αυτά τα θέματα. Για πες μου, τι ήταν ο Μπάμπης? Ο Μπάμπης ήταν άδερφος και σύντροφος του Θανάση. Ακολούθησε και αυτός μια πορεία, ας πούμε, επαναστατική με το δικό του τρόπο. Επηρεαζόταν από τον αδερφό του φυσικά και είχαν μια πολύ στενή σχέση οι δυο τους, αδερφική, συντροφική, αλλά ακολούθησε και τη δική του πορεία αναγκαστικά και ως κάποιος που επιβίωσε εκείνης της εποχής, ενώ ο αδερφός του όχι. Συνέχισε, έκανε οικογένεια, εργάστηκε ως δημοσιογράφος, εξέδωσε βιβλία, επίσης ποίηση, και πιστεύω ότι συνέχισε να ζει με ένα πολύ έντονο χαρακτηριστικό που είχαν μάλλον και οι δυο τους, αλλά και πολλοί άλλοι άνθρωποι της εποχής τους. Είχαν πολύ ανεπτυγμένο το χρέος, έτσι το ονομάζει, προς το συνάνθρωπο και την ανθρωπότητα. Και αυτό φαίνεται νομίζω σε όλο του το βίο. Αυτά. Δημοσιογράφος στη Βραδινή πολλά χρόνια. Έγραφε για πολλά χρόνια κριτική θεάτρου, ήταν κριτικός θεάτρου.
Αυτά. Η μαμά και οι θείες πώς τον θυμούνται? Εντάξει, ως πατέρα, ναι, όλα αυτά, με το ρόλο και την ιδιότητα του πατέρα, αλλά και της πηγής πληροφορίας και νομίζω και οράματος. Συχνά του μιλούσαν, το ρωτούσαν, πες μας αυτό, πες μας εκείνο. Δεν νομίζω ότι τα έλεγε όλα. Και μόνο το γεγονός, μπορώ να το φανταστώ και εσύ πολύ περισσότερο βεβαίως, και μόνο το γεγονός ότι φυσικά τον είχε στοιχειώσει το τέλος του Άρη. Έτσι, αυτό είναι αλήθεια. Το τέλος του Άρη και η διαπόμπευση στη συνέχεια. Έτσι. Όλη αυτή η απόλυτη αθλιότητα αυτού του κράτους. Αυτό είναι μια αλήθεια. Νομίζω έφερε το τραύμα της εικόνας, ας πούμε, του κεφαλιού για πάρα πολλά χρόνια. Έκανε ο ίδιος πολλές προσπάθειες να βρει το σώμα ή το κεφάλι, αλλά δεν κατέστη δυνατό. Γράφει όμως και βιβλία. Τώρα μου ερχόταν να πω και για τις προσπάθειες που έκανε εκείνη την εποχή. Προσπάθησε να βρει το Ζαχαριάδη, να του πει να μην βγει στο ριζοσπάστη το γνωστό δημοσίευμα, δεν εισακούστηκε. Παράλληλα πάλευε κι αυτός. Δεν θέλω να πω πολύ σε αυτές τις ιστορίες, είναι όλες γραμμένες μες στα βιβλία, αλλά το βιβλίο που γράφει για τον αδερφό του με τίτλο «Ο αδερφός μου Άρης» και είναι μέρος της τριλογίας, είναι έχει όλα αυτά τα συναισθήματα, τα αδερφικά, τα συντροφικά, του μεγάλου τραύματος του χαμού, αλλά και της μεγάλης, ας πούμε, διατήρησης και δύναμης που παίρνεις διατηρώντας τα οράματα αυτά. Μάλιστα. Υπενθύμησης για μία ακόμα φορά τα δύο αντίτυπα της τριλογίας των βιβλίων του Μπαμπ του Κλάρα για σας. 6985-870-059 το Viber, 210-32-17-7 από το τηλέφωνο. Και πάμε στο επόμενο άσμα, που και αυτό φυσικά δεν είναι άσχετο.
Μάλιστα. Λοιπόν, συνεχίζουμε την εκπομπή που αφιερωμένη είναι με αφορμή την εκδήλωση που θα γίνει το επόμενο Σαββατοκύριακο και που βεβαίως θα έχουμε και την ανταπόκρισή μας, καθότι μάλλον ψέματα, θα είμαστε εκεί. Θα είμαστε εκεί για να δώσουμε εδώ παρέα με τη Δάφνη, να δώσουμε το κλίμα που θα γίνει, που θα υπάρχει σε αυτή την έτσι και αλλιώς φορτισμένη εκδήλωση. Λοιπόν, από τη Δάφνη ας έχουμε κάποια εικόνα μέσα από τα βιβλία του Μπάμπη του Κλάρα. Βιβλία που το βλέμμα τους φυσικά είναι πάντα στραμμένο εκεί που φαντάζεστε. Αυτά όλα είχαν πλέον συντελεστεί όταν συνάντησε τον Μπάμπη. Ο Άρης και οι 3 άνθρωποι του είχαν καταλύσει σε ένα σπίτι της Νέας Μύρνης. Κοιμήθηκε εκεί και ο Μπάμπης εκείνη τη βραδιά. Έμεινε και την άλλη μέρα ολόκληρη. Είχαν τόσο καιρό να ειδωθούν και είχαν τόσα πολλά να πούν. Ωστόσο παράξενο. Λίγα πράγματα κουβέντιασαν. Έτσι, ολόκληρο το απόγευμα το πέρασαν με λιγότερη κουβέντα και περισσότερη σιωπή. Προτίμησαν γι' αυτό να την περάσουν όρθιοι μπροστά στο με κλειστά τα τζάμια παράθυρο που έβλεπε στην πίσω μεριά του σπιτιού, στην αυλή του, και να σιγοτραγουδάνε. Πότε ντουετάκι, πότε το πιο πολύ μόνος του ο Άρης. Τόσα και τόσα τραγούδια της ζωής και του αγώνα ξέρανε και οι δυο. Από τα πιο ρεμπέτικα και τα λαϊκά που δεν είχαν ακόμα βγει στον αέρα, όπως λένε τώρα, καθώς θεωρούνταν ότι ανήκαν στα κατακάθια μόνο της κοινωνίας και τα αποβράσματά της, κατά τους αριστοκράτες που δεν θέλανε να δούνε τον καημό και τον πόνο του ανθρώπου που εκφράζανε, ως τα πεταχτά τραγουδάκια της οπερέτας και τις κανταδίτσες της παλιάς λαμιώτικης γειτονιάς. Και πώς το αναθυμήθηκαν εκείνη τη στιγμή. Τα χάχανα που κάνανε κάποτε σε μια παράσταση του κουρέα της Σεβίλης. Είχαν πάρει μαζί τους τον Σκλάβενα και τον Τσίτουρα. Τυπογράφος ο ένας, εργάτης στη σοκολατοποιία του Παυλίδιο Δεύτερος. Αγωνιστές κι οι δυο, δεν μπορούσαν ωστόσο να κρατήσουν τα γέλια με τα κακαρίσματα της Ροζίνας. Σπάσανε πλάκα τα 2 αδέρφια με τη θύμηση του περιστατικού αυτού και κλείσαν την παρένθεση για να βγάλουν το άχτι και το μεράκι τους με παλιά αγωνιστικά τραγούδια. Ντέρτη που είχε και αυτών των 2 αδερφιών η καρδιά. Άιντε, καιρός να τα μαζεύουμε, αδερφέ μου, εσύ για το σπίτι σου και εγώ στη δουλειά μου. Φοβάσαι για μένα, του είπε και τον χτύπησε φιλικά στην πλάτη. Μη φοβάσαι, δεν παθαίνω τίποτα. Είναι να μην φοβάμαι μέσα σε τούτη τη δικοφολιά που ήρθες, ξούρισες και τα γένια και άφησες και το μουστάκι. Εύκολο καθένα στο πρόσωπό σου να αναγνωρίσει τον παλιό Θανάση. Αν δεν μου την έχουν στήσει, κανένας δεν θα αποτολμήσει να μου ρηχτεί. Αν πάλι είναι στημένη η δουλειά, το πράγμα αλλάζει. Τότε δεν απομένει άλλο παρά να πουλήσω ακριβά το τομάρι μου. Και να είσαι σίγουρος πως αυτό θα κάνω. Σέρνω 2 μίλς μαζί μου και 1 κόλτ. Θα κρατήσω την τελευταία σφαίρα για τον εαυτό μου. Προς ώρας μόνο θα χωρίσουμε. Αλλιώς δεν χωρίζουν εμάς τον 2 οι δρόμοι. Όποια και όσα διαφορετικά μονοπάτια κι αν παίρνουμε ο ένας με τον άλλον. Το μυαλό μας και η καρδιά μας δεν αλλάζουν στο τελικό μας το σκοπό. Τον άνθρωπο. Μιας και ως άνθρωποι ξεκινήσαμε και οι δυο. Μας γράφει η Πέτρουλα, η Πανωρέα. Ακούμε τη γλυκύτατη κοπέλα του αδερφού του, το παιδί με πόνο ψυχής για όλους εμάς. Πάμε το επόμενο καλάσμα. Μάλια σγουρά, μαλλιά κοράκου χρώμα, θα ανεμίζε ο αγέρας στα ζερβά. Σας αγαπούσα πάντοτε και τώρα, η δόλια μου η καρδιά στενάζει και πονά. Σας αγαπούσα πάντοτε και τώρα, η δόλια μου η καρδιά στενάζει και πονά. Πάει καιρός που έβγαινε στους δρόμους, τη σκουπιά φόραγες λεβέντικα στραβά και τα μαλλιά χυτά πάνω στους ώμους τα ανεμίζε ο αγέρας στα ζερβά και τα μαλλιά χυτά πάνω στους ώμους τα ανεμίζε ο αγέρας στα ζερβά.
έρθουν καιροί, καιροί ευτυχισμένοι, σκλάβοι δεν φάνε τότε οι λαοί. Θα ζούμε τότε πια αδερφωμένοι σε μια ελεύθερη ειρηνική ζωή. Θα ζούμε τότε πια αδερφωμένοι σε μια ελεύθερη ειρηνική ζωή. Εγώ αστράτη δεν φοβάμαι, είναι κι αυτή μια ελληνική γωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά μας κι ανασπρίσαν, δεν μας τρομάζει βαρύ χειμωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά μας κι ανασπρίσαν, δεν μας τρομάζει βαρύ χειμωνιά. Ξαναλέω λοιπόν, εδώ είμαστε, μιλάμε με την Δάφνη την Παπαδάκη, την εγγόνη του Μπάμπη του Κλάρα, του αδερφού του Θανάση του Κλάρα, δηλαδή του Άρη του Βελκιώτη, με αφορμή την εκδήλωση που θα γίνει το επόμενο Σαββατοκύριακο στο Κρίκελο και γύρω από το Κρίκελο, όπως έχω γράψει, για αυτή την ιστορία, τα 80 χρόνια με δολοφονία του Άρη του Βελουχιώτη. Τεράστια η κουβέντα, τι θα μπορούσε να γίνει, τεράστια η κουβέντα, παιδιά. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Βεβαίως καθής έχει και μια άποψη, είτε κομματική είτε προσωπική, έτσι, για να μην κορεδευόμαστε. Λοιπόν, η Ελπίδα κάτι μας λέει, μπράβο στην εγγονή του Μπάμπη Κλάρα, αξία του ονόματος που φέρει. Αυτές είναι βάσεις της ιστορίας μας, του πολιτισμού μας, της ψυχής της χώρας μας. Θα πάρω σίγουρα τα βιβλία. Ευχαριστώ και το κόκκινο της εκπομπής που μας φέρει η Ελπίδα από την Καβάλα. Και πολλά τέτοια μηνύματα, ελάχιστα έχω διαβάσει, γιατί έχετε στείλει τουλάχιστον τα μηνύματα έχουν ξεπεράσει τα 30 και βεβαίως φαντάζομαι ότι και τα τηλέφωνα είναι κάπου τόσα. Λογικό είναι. Σήμερα είπαμε, ξεκινήσαμε αυτή την καινούρια, θέλουμε να πιστεύουμε, εποχή για την εκπομπή, αλλά και γενικότερα για το κόκκινο, με μια εξαιρετική εκπομπή και με μια εξαιρετική συνομιλήτρια. Τι θα πεις στα παιδιά σου? Για την εκδρομή γενικά? Όχι για την εκδρομή. Για τη βαριά καταγωγή σου. Είναι βαριά. Εντάξει. Ήδη συζητάμε λίγο με το μεγάλο τι θα πάμε να κάνουμε στο Κρίκελο, με αφορμή τέλος πάντων διάφορα θέματα. Νομίζω θα τους πω αυτό που θα ήθελα να μπορούσαμε να κάνουμε σαν κοινωνία. Αυτή η ιστορία, πρώτον, να μην ξεχαστεί. Δεύτερον, να σταματήσει να διχάζει και να την έχουμε ζωντανή, γιατί ήδη πάρα πολλές φορές την έχουμε ξαναχρειαστεί να ανατρέξουμε σε αυτήν, αλλά και στο μέλλον, σε νέους αγώνες. Δεν ξέρουμε πότε θα χρειαστεί να ξαναξεφυλίσουμε κάποιο βιβλίο, να ξαναδιαβάσουμε τι έγινε, πώς το κάνανε, για να πάρουμε δύναμη για το μέλλον. Οι αντάρτες όλοι, περισσότεροι και ο Άρης, κάναν αναφορά συνεχώς στον πόλεμο του 1821, στην Επανάσταση. Γνωρίζω από προσωπικές αφηγήσεις ότι οι άνθρωποι του αντιδικτατορικού αγώνα κάναν αναφορά σε εκείνους τους αγώνες, στο Μεσοπόλεμο και στην Αντίσταση. Ξαναλέγοντας, χωρίς να οραματίζω με πολέμους και τα λοιπά, εννοείται όχι, αλλά στο μέλλον ας υπάρχουν οι αναφορές ξανά σε αυτή την περίοδο, για να μπορούμε να πορευτούμε πάνω απ' όλα με κριτήριο τον άνθρωπο και τον ανθρωπισμό που είχαν πολύ κεντρικά στην ιδεολογία και στην πράξη. Μάλιστα.
Ακούστηκα πολύ διδακτική, αλλά με ρώτησες για τα παιδιά μου. Βέβαια, αυτό σε τι ρώτησα. να κάνω. Δεν ήταν. Έτσι κι αλλιώς μερικά πράγματα δεν μπορεί να είναι μόνο επαιτειακά. Πολύ σωστά είπες πως πρέπει η όλη ιστορία να κοιτάει και μπροστά. Αναπόφευκτα. Έτσι, εκ των πραγμάτων. Καμιά φορά μερικά πράγματα δεν μπορείς να το φανταστείς ότι επαναλαμβάνονται. Βεβαίως η ιστορία λέει ότι μάλλον το ρητό λέει ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται είτε ως τραγωδία είτε ως φάρσα, αλλά μακάρι να μην είναι ούτε η μία ούτε η άλλη εκδοχή τα ζητούμενα σε όλη αυτή την ιστορία. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά προς το τέλος, να ακούσουμε ένα κομμάτι ακόμα και μετά να κάνουμε την κλήρωση. Πάμε το 4. Λοιπόν, 52 φίλοι και φίλες έχουν πάρει τηλέφωνο ή έχουν στείλει μηνύματα. 2 νούμερα από το 1 μέχρι το 52, Σοφία. Ωραία, Δάφνη, εσύ. 5. Ναι. Και 44. Μάλιστα, λοιπόν, πες, επειδή πολλοί κόσμος ρωτάει γιατί πράγμα μιλήσαμε, πες λοιπόν για την εκδήλωση. Η εκδήλωση είναι το επόμενο Σαββατοκύριακο, 28-29 Ιουνίου. Θα έχει πεζοπορία, θα έχει θέατρο στην πλατεία του χωριού, θα έχει έκθεση εικονογραφημένης ιστορίας και την έκθεση των τετραδίων του Άρη. Στο Κρίκελο, και υπάρχουν όλες οι πληροφορίες στο site clarasfamilywordpress.com. Μάλιστα. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος Γκολέτσος και η κυρία Αντωνία Κωνσταντίνου, ξαναλέω, Γιώργος Γκολέτσος και Αντωνία Κωνσταντίνου, ένας από το Viber και η κυρία Αντωνία Κωνσταντίνου από το τηλέφωνο, είναι οι νικητές, οι οποίοι θα πάνε από τις εκδόσεις Καψιμή, μια που το θυμηθήκαμε, και Αφαστρία. Και Αφαστρία, ναι, το είχαμε δει στα Εξάρχεια. Να παραλάβουν από, τι μέρα είναι σήμερα, Σάββατο, από Τρίτη Τετάρτη τα βιβλία τους θα πάρουν ένα τηλέφωνο. Κάπου εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε και σήμερα την εκπομπή μας. Είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε την κυρία Δάφνη Παπαδάκη. Δάφνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ και για την εκπομπή αφιέρωμα στην εκδήλωση και για την εδώ συνομιλία. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Σοφία Ξερικού λοιπόν, Μαριάνθη Πατσελή, Θανάσης Λαζαρίδης. Ακολουθεί ο Στέλιος ο Ελληνιάδης με τα υπέροχά του. Φιλιά πολλά, γεια σας. Στις κορφές, μαύρο φεγγάρι. Στο κόκκινο.